the street, they call it murder. Can rock, can put the thugs and can put. Round up in a van back, it's in a your handbag, your knapsack, it in a your backpack. This melody your girlfriend contact. Παιδιά, το πρώτο κεφάλι για σήμερα. Εδώ είναι κάτω. Όχι. Παιδιά, δεν άπιστευες τι έγινε. Το κεφάλι μαζί με τη σαλαγιά κολλήσανε πάνω σε... Το βγάλα. Είναι μεγάλο το κεφάλι, παιδιά. Τι ήρθα κι εγώ με το ultra light να κάνω. Σφίγγουμε φρένα. Θα σπάσει το καλάμι. Θα σπάσει το καλάμι και δεν θέλω. Ναι. Παλόπουλο, έχει δηλαδή ψάρι. Πάντα έχει στα λιμάνια. Εσύ πιάνεις, είσαι δεινοσπιταράς. Ναι, πιάνω. Μπράβο, Πάω μπράβο. κάθε μέρα σχεδόν. Μπράβο. Μπορείτε να μου δώσετε μια σακουλά. Να στα πάρει για. Ευχαριστώ πολύ. Κάτσε καλά έτσι. Κάτσε καλά. Τώρα θα πιάσω τη μάνα σου. Είναι καθαρά εδώ τα νερά. Αναλόγως στο ψάρι, άμα μπορείς να τα ξεχωρίσεις δεν έχεις θέμα. Αυτό το τρως δηλαδή τώρα. Άμα το καθαρίσει καλά, μπορείς να το φας. Πάμε παιδιά, να πιάσουμε κι άλλο από το κοπάδι. Άρα HTO καλαμάρα. Δεν νιώθει τίποτα. Κάτσε να λύσω φρένα. Να λύσω τώρα λίγο τα φρένα μου. Παιδιά, θέλω να μου πείτε άμα βλέπετε καλά εσείς, γιατί είναι κρίμα να χάσετε κι άλλη μάχη. Είναι πραγματικά πάρα πολύ κρίμα να χάσετε μάχη με μεγάλο κεφαλόπουλο. Γι' αυτό προσπαθώ κι εγώ να σας τα δείχνω αυτά. Έχουν έρθει, πεινάνε. Εδώ η μπουκιά μας. Πάμε να πιάσουμε ακόμα ένα, άμα μας ευνοήσει η τύχη. Λα, πηγαίνετε στο δικό μου. Πήγαινε στο δικό μου. Πήγαινε αγόρι μου. Όχι, παιδιά τα άφησε. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε δυναμικά. Όχι, μην πας εκεί. Έχει και λίγο αέρα, δεν το περίμενα. Πάμε, θέλουμε μια μεγάλη μπουκιά. Να, γιατί πεινάνε. Έλα, θα πάει, πού θα πάει, έλα, πήγαινε. Όχι γαμ, έλα ρε γαμ, όχι. Δεν το καταπίνουν παιδιά, να κάνουμε, να φαίνεται λίγο λιγότερο το αγκίστρι.
Έλα. Αυτή η μπουκιά είναι πολύ ελκυστική, είναι μισό να τα ταΐσω να μην φύγουνε. Καθίστε εδώ ρε που πάτε. Έλα ρε, μην μου πεις ότι φύγαν τώρα. Παιδιά φύγαν, θα ξανάρθουνε, μισό να ρίξω ψωμί. Θα τα πούμε εμείς στην επόμενη μάχη, άμα γίνει. Παρ' όλα αυτά, κεφάλι βγήκε. Τα λέμε στην επόμενη μάχη, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, τα κεφάλια ήρθανε. Πάρτο, έλα, πάρτο. Όχι, έφυγε το μπουρδέλο. Μισό, παιδιά, γιατί έφυγε αυτό που αγκίστρωσα τώρα. Δυστυχώς ή ευτυχώς έφυγε. Μισό να ξαναδολώσω, έχω έτοιμη δολοσιά. Φάτα ρε, φάτο άμα σε πάει. Το φάγαν. Κι όμως το φάγαν. Τους πήγε μια χαρά. Γρήγορα να μην φύγουνε. Μπασμός. Θέλουμε μεγάλες μπουκές, παιδιά, για τα κεφάλια. Είναι, πιστεύω, μια χαρά. Πάμε. Έλα, έστω ένα ακόμα να χαρώ τη μάχη. Έλα ρε, το είδατε το... Παιδιά το πήρα. Φαίνεται, δεν ξέρω. Κάτσε καλά ρε, κάτσε καλά. Πω, μάχη παιδιά. Τα κεφάλια κάνουν τρομερή μάχη. Πρέπει να σφίξω φρένα, πού πάω. Φύγε από εκεί ρε κι εσύ. Να το. Λάβα μωρή καριόλα. Ανοίγουμε το pick-up. Λοιπόν παιδιά, πάμε να σας δείξω τα κεφάλια. Μισό να βρω που θα βάλω την κάμερα. Λοιπόν, θέλουνε πλύσιμο και καθάρισμα βέβαια. Μισό ένα λεπτό παιδιά να τα ξεπλύνω. Δεν μπόρεσα. Αυτά είναι παιδιά τα ψάρια. Μεγάλα. Αυτά δεν μας έκατσε δυστυχώς, όπως είπα και πριν. Ένα άλλο. Θέλω να δω τώρα πού θα ξεπληθώ. Έχω μια ιδέα, ένα λεπτό.
Τα λέμε σε λίγο.